Λοιπόν, πριν καλωσορίσουμε τον κύριο Πετρίδη, ο κύριος Βασίλης Πετρίδης είναι ο κτηνίατρος, τον οποίο συχνά πυκνά φιλοξενούμε εδώ, διότι θέλουμε συμβουλές. Και επειδή είναι και πλησιάζει και ο καιρός με τα μπάνια του λαού και όσοι έχουμε κατοικίδια θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι δεν έχουμε να μεταφέρουμε μόνο εμάς, αλλά πρέπει να φροντίσουμε και το κατοικίδιο όμως που επίσης έχει ανάγκες. Καταρχάς, καλώς ήρθατε κύριε Πετρίδη. Καλώς σας βρήκα κύριε μου, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έχουμε τον Δήμαρχο Ηράκλεια στη γραμμή μας. Όχι, οπότε ωραία. Θα μου πείτε εσείς λοιπόν. Πώς είστε κύριε Πετρίδη? Καλά, ωραία. Ζεσθενόμαστε λίγο, αλλά... Ζεσθενόμαστε, ναι, και αυτό δεν ξέρω αν είναι αντιμετωπίσιμο. Τώρα, επειδή όπως είπα και λίγο πριν στον πρόλογο, πλησιάζει η εποχή για τα μπάνια του λαού. Τι κάνουμε με τα κατοικίδια μας? Τα παρατάμε πίσω αδέσποτα και λέμε πάμε να χαρούμε εμείς τον ήλιο και τη θάλασσα, τα παίρνουμε μαζί μας αλλά πρέπει να γνωρίζουμε κάτι, τα αφήνουμε σπίτι μόνα τους και όποιος επιβιώσει από τους δυο μας, τι κάνουμε? Κοιτάξτε, για κάθε απόφαση που θα πάρουμε υπάρχει μια λύση. Αν θελήσουμε να πάρουμε έτσι το κατοικίδιο μαζί μας και να το πάρουμε έτσι στην παραλία, σε μια παραλία που επιτρέπεται έτσι το μπάνιο και για τα κατοικίδια, θα πρέπει να πληρούνται κάποιες προϋποθέσεις. Το ζώο έτσι, να είναι τσιπαρισμένο, έχει το τσίπ του, να είναι εμβολιασμένο, το βιβλιάριο αναχείρας, να το έχουμε δηλαδή. Ναι, βεβαίως. Γιατί σε κάποιον έλεγχο έτσι θα μπορεί να ζητηθεί, σε κάποιο περιστατικό έτσι που μπορεί να συμβεί, άτυχο έτσι περιστατικό, καταλαβαίνετε, κάποιο δάγκωμα, κάποια επίθεση κτλ. Τώρα από εκεί και πέρα, αν θέλει κάποιος να αφήσει πίσω. Περιμένετε. Μου το ξεκινήσατε και ήταν πολλά τα δεδομένα. Σε παραλία που επιτρέπονται τα κατοικίδια. Αυτό το τοπίο εδώ είναι λίγο θολό, για να σας πω την αλήθεια. Ναι. Σε οργανωμένες παραλίες δεν επιτρέπονται τα κατοικίδια, δεν επιτρέπεται το μπάνιο. Ποια είναι η οργανωμένη, ποια είναι η ανοργάνωτη όμως? Και εδώ είναι λίγο θολό το τοπίο. Η οργανωμένη ίσως παραλία θεωρείται αυτή που έχει πυκνότητα κόσμου, αρκετή πυκνότητα κόσμου. Ναι. Και έτσι έχει πάρα πολύ πυκνότητα κόσμο και ο κόσμος, ας πούμε, έτσι, κάποιος δεν θέλει. Εγώ αποφασίζω να πάω για μπάνιο, τέλος πάντων, σε μια παραλία όπου δεν έχει κάποια επιχείρηση εκεί που τέλος πάντων να έχει τις ξαπλώστερες τα έτσι τα αλλιώς. Ναι. Πάω λοιπόν, στείνω την ομπρελίτσα μου, έχω και το σκυλάκι μου ή το γάτα δεν θα έρθει μαζί, τέλος πάντων το σκύλο ας πούμε που είναι πιο σύνηθες. Ναι, και το έχω. Έχω και το βιβλιάριο μου, είπατε, στην τσέπη. Πάντα το βιβλιάριο, πάντα το ζώο να είναι δεμένο ή κοντά μας, έτσι, ναι. Για να μην έχουμε κάποιο ατυχές έτσι, περιστατικό. Να μην έχουμε επισκέψεις τους γύρω. Επισκέψεις τους γύρω, ναι. Έτσι, κάποιες επιθέσεις, γιατί όσο ήρεμο και να είναι ένα ζώο, δεν ξέρουμε ποτέ πώς μπορεί να αντιδράσει σε κάποιον έτσι, τρίτο, ναι. Και σε προκλήσεις τρίτων. Έτσι. Δηλαδή, κάποιοι άνθρωποι έτσι, φοβούνται, αλλιώς το εκλαμβάνουν τα ζώα. Οπότε, δεν θα πρέπει όταν βρισκόμαστε σε πάρα πολύ κόσμο να εμπιστευόμαστε απόλυτα το ζώο μας. Τώρα από εκεί και πέρα, σε παραλίες οι οποίες δεν έχουν έτσι, πάρα πολύ κόσμο, είναι μοναχικές, ερημικές, ας το πούμε έτσι, εκεί ναι, επιτρέπεται. Δεν μπορεί κανείς να πει κάτι. Είναι πιο εύκολο εκεί, ναι. Γιατί... Και θα έλεγα έτσι στους τηλεθεατές να προτιμούν έτσι, τέτοιες παραλίες και για να μην αντιμετωπίζουν πρόβλημα με τους συνανθρώπους τους, αλλά και για να μην αντιμετωπίζουν πρόβλημα με τις αρχές, με την αστυνομία, με το λιμενικό κτλ. Γιατί και αυτοί οι άνθρωποι έρχονται έτσι σε δύσκολη θέση. Τι έρχονται σε δύσκολη θέση? Τώρα έχει καμιά πινακίδα που να λέει απαγορεύονται τα ζώα και από την άλλη αφήνει κατά το δοκού να κρίνει ο παραθεριστής αν θα πρέπει να πάρει το ζώο του ή όχι. Θέλω να πω ότι όντως σε κάποιες οργανωμένες, ναι, έχει κάποιες πινακίδες, είτε απαγορεύονται είτε όχι τα ζώα. Ναι. Πάντως σε κάθε περίπτωση όταν η πυκνότητα του κόσμου είναι μεγάλη σε μια παραλία, καλό είναι να μην κάποιος πάρει το ζώο μαζί ή να προτιμήσει κάποια άλλη παραλία, έτσι πιο απόμακρη και πιο απόμερη. Τώρα, σε περίπτωση που έχω εγώ το ζώο μαζί μου, αλλά είστε εσείς δίπλα που κάνετε μπάνιο, σε όχι αμάν και οργανωμένη παραλία, θέλω να πω, πάμε, στείλουμε τις ομπρελίτσες μας και έρχεστε εσείς και μου λέτε, σας παρακαλώ, βγάλτε το ζώο σας από τη θάλασσα, διότι εγώ συχαίνομαι, ας πούμε, ή δεν θέλω, βρε αδερφέ, να κολυμπάω μαζί του. Εκεί τι οφείλω να κάνω εγώ ως ιδιοκτήτης? Εκεί απλά πρέπει να αντιμετωπίσετε αυτή την πρόκληση. Με την έννοια ότι δεν νομίζω ότι χρειάζεται κάποια υποχώρηση σε αυτό το θέμα. Μπορεί το ζώο να μπει μέσα στην θάλασσα. Απλά μπορεί όποιος ενοχλείται και εφόσον η παραλία είναι έτσι ερημική κτλ. Μπορεί να φύγει από εκείνο το σημείο ή να πάει λίγο παραπέρα. Να πάει λίγο παραπέρα, ναι. Πάει λίγο παραπέρα. Αν του πω βέβαια εγώ πήγαινε λίγο παραπέρα, θα ξεκινήσει καυγάς, το καταλαβαίνετε. Εντάξει, μετά είναι θέμα. Που είμαι άνθρωπος και σέβεστε περισσότερο, ξέρω εγώ, υπερασπίζετε τα δικαιώματα του ζώου. Θέμα συνεννόησης μετά, είναι των ανθρώπων περισσότερο.
και πόσο μπορούμε να αντιληφθούμε κάποιες κοινωνικές περιστάσεις. Τι προετοιμασία πρέπει να κάνουμε για το ζώο, κύριε Πετρίδη? Κοιτάξτε, τώρα το καλοκαίρι θα πρέπει καταρχάς το ζώο μας να είναι καθαρό από τα εξωπαράσιτα, από τους ψήλους, τα τσιμπούρια, απαλλαγμένο και από τα ενδοπαράσιτα, να δίνουμε τα κατάλληλα φάρμακα, την κατάλληλη αγωγή κάθε μήνα, ανάλογα έτσι με το σχέδιο, με το πρότυπο σχέδιο που έχει κάνει ο κτηνίατρος του καθενός, γιατί κάθε ζωάκι έχει διαφορετικές ανάγκες. Άλλες ανάγκες έχει ένα ζωάκι που ζει αμιγώς μέσα στο σπίτι, βγαίνει ελάχιστα έξω. Άλλες ανάγκες έχει ένα σκυλάκι που ζει μονίμως έξω από το σπίτι, σε μια εξοχή κατοικία ή τέλος πάντων σε ένα κήπο. Και αυτό τι το κάνουμε που ζει στον κήπο, το αφήνουμε? Αυτό θέλει θέλει μεγαλύτερη προφύλαξη, θέλει μεγαλύτερη προσοχή. Και για να είναι το ζώο καλά, ασφαλές, και για να είμαστε και εμείς ασφαλείς. Έτσι. Γιατί και από τα παράσιτα μπορούμε έτσι να δημιουργηθούν προβλήματα για την υγεία του ανθρώπου, από τα σκουλίκια που γνωρίζει ο κόσμος, αλλά και από τα εξωπαράσιτα, από τους ψήλους, τα τσιμπούρια, τα οποία μεταδίδουν έτσι και ασθένειες στον άνθρωπο. Καταρχάς να πω, ένας τηλεθεατής μας λέει ότι εκεί που έχει ναυαγοσώστη, στις οργανωμένες παραλίες απαγορεύονται, λέει, τα ζώα. Στις υπόλοιπες επιτρέπονται με νόμο. Και στις ΜΕΝ και στις ΔΕ υπάρχει νομοθεσία, λέει. Εκεί που υπάρχει ναυαγοσώστη δεν επιτρέπονται. Στις υπόλοιπες επιτρέπονται. Τώρα, για να το είναι λίγο θολό είναι το τοπίο, σας επαναλαμβάνω. Απλά μπορεί να πάρει κάποιος τηλέφωνο είτε στο λιμενικό είτε στην αντίστοιχη αρχή, στην αστυνομία. Και να τρέξει στο λιμενικό. Όχι, να ρωτήσει, απλά να ρωτήσει. Να ρωτήσει για μια συγκεκριμένη περιοχή. Στις οργανωμένες πάντως σε κάθε περίπτωση απαγορεύεται. Έτσι. Λοιπόν, οπότε το λύσαμε και αυτό και τέλος πάντων ψυχραιμία. Δεν θα πηγαίνουμε τώρα να χαρούμε τη θάλασσα και θα μαλώνουμε τα σκυλιά με τους διπλανούς ή ξέρω εγώ, θα βλεπόμαστε με μισό μάτι. Άρα, ξεκινώντας εγώ να πάω διακοπές, θα πρέπει να έχω ένα καθαρό ζώο, υγιές δηλαδή, ώστε να μην ταλαιπωρηθώ κι εγώ ουσιαστικά στις διακοπές και αυτό. Έτσι, για να μην έχουμε τρεξίματα. Μπράβο. Στην μεταφορά, προσέχουμε για κάτι ιδιαίτερο? Θέλω να πω, κάνουμε ίσως μια στάση για να πιει νερό και όλα αυτά? Στη μεταφορά, όταν το ταξίδι είναι πολύ ωρό και κουραστικό και επίπονο, καλό είναι ανά 1-2 ώρες έτσι το ζώο να δροσίζεται, να σταματάμε έτσι λίγο να ξεπιάνεται. Ούτως ή άλλως και εμείς πρέπει κανονικά στα πολύ ώρα ταξίδια έτσι κάθε 1-1,5 ώρα να κάνουμε μια στάση. Όπως και το ζώο, να τρώει ελάχιστα, αλλά κυρίως το νερό. Γιατί τα πολύ ώρα ταξίδια είναι επίπονα για όλους τους ζωντανούς οργανισμούς και για εμάς και φυσικά και για τα ζώα. Τώρα από εκεί και πέρα, σε περιπτώσεις που υπάρχουν ευαισθησίες στα σκυλιά, δηλαδή κατά τη μεταφορά τους με το αυτοκίνητο κάνουν κάποιον εμετό, είναι λίγο ανήσυχα κτλ. Υπάρχει μια κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή. Μπορείτε να συμβουλευτείτε τον κτηνίατρο ο κάθε ένας για να σας δώσει κάποια αντίστοιχα χαπάκια για να είναι το ταξίδι κυρίως ασφαλές. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, σε ένα αυτοκίνητο μέσα, όταν είναι μια οικογένεια και ένα σκυλάκι που γυρίζει γύρω-γύρω και στις μπροστινές θέσεις και στις πίσω, υπάρχει ένας δυναμικός κίνδυνος. Έχουμε ένα θέμα. Ναι, σωστά. Εντάξει, τώρα είναι και το τηλέφωνο που τέλος πάντων μας φέρει σε δύσκολη θέση. Λέει, μα καλά, αντί να μιλάτε για την προστασία των παιδιών σε ένα ταξίδι ή στις διακοπές, μιλάτε. Ναι, θα μιλήσουμε και για τα σκυλιά, γιατί είναι μια πραγματικότητα σε πάρα πολλές οικογένειες. Έπειτα, μην ξεχνάμε, λέω εγώ τώρα για να δικαιολογηθώ, ότι τα παιδιά μπορούν εύκολα με το λόγο να μας μεταφέρουν τα συναισθήματά τους και να τα προσέξουμε περισσότερο. Στο σκυλί ίσως να κάνουμε το διπλό χρόνο, στο κατοικίδιο γενικό, ίσως να κάνουμε το διπλό χρόνο να καταλάβουμε ότι κάτι δεν πάει καλά και ότι δυσανασχετεί. Έτσι, επομένως, ή να καταλάβουμε κάτι λανθασμένα, να διηγηθούμε σε λάθος συμπέρασμα και να κάνουμε περισσότερο κακό παρά καλό. Και εφόσον αποφασίσαμε να έχουμε κατοικίδιο και θέλουμε να πάμε μαζί του και διακοπές, να το πάρουμε μαζί μας, πρέπει να το προσέξουμε. Αλλιώς το ταλαιπωρούμε, είναι σαν να κάνουμε άλλες κινήσεις. Έτσι. Λοιπόν, περιμένετε λίγο και πριν μου συνεχίσετε. Και μια τηλεθεάτρια από την Ηράκλεια λέει ότι έχει κάποια σκυλιά, τις έχουν φαρμακώσει το ένα. Μπορεί να κάνει κάτι για να προστατέψει τα υπόλοιπα? Κοιτάξτε, θα πάει η κυρία να κάνει μια αναφορά στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής, και από εκεί και πέρα, για να μπορέσει κάποιος να κατηγορηθεί για κάτι, θα πρέπει να πιαστεί αυτό δεν αποδεικνύεται εύκολα. Όμως για να σώσει τη ζωή των άλλων. Για να σώσει τη ζωή των... θα πρέπει κατευθείαν μόλις δει τα πρώτα συμπτώματα να καλέσει τον κτηνίατρό της. Για να της δοθούν οι σωστικές λύσεις. Η πρώτη σωτηρία πάντως, η πρώτη σωστική λύση είναι να προκαλέσουν το σκυλί εμετό. Όχι με ξύδι,
γιατί είναι επικίνδυνο το ξύδι και δεν κάνει, γιατί πάρα πολλοί χρησιμοποιούν το ξύδι έτσι όχι σαν... Ξύδι. Όχι, το ξύδι. Είτε το πυκνό αλατόνερο κάνει δουλειά, είτε το οξυζενέ. Αυτό που χρησιμοποιούμε έτσι για τις πληγές. Ένα πρώτο σωστικό μέτρο είναι αυτό. Κάποια χάπια που κυκλοφορούν, λέει, για αντιμετώπιση... Όχι, αυτό δεν πρόκειται για την αντιμετώπιση του εμέτου, είναι για την πρόκληση του εμέτου. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και αυτό, λέτε? Χαπάκια, όχι, χαπάκια αντιεμετικά δεν έχει. Εμείς κάνουμε ενέσιμα... Όχι αντιεμετικά, να προκαλέσουμε τον ναι, εμετικά. Ναι, δεν έχουμε. Όχι, δεν υπάρχουν. Οπότε όχι. Μου είπατε οξυζενέ, μου είπατε πυκνό ή αλατόνερο. Οξυζενέ ή πυκνό αλατόνερο. Δηλαδή μια πρακτική έτσι συμβουλή. Όχι το ξύδι, ούτε γάλα. Γιατί, ναι, και το γάλα καμιά φορά επηρεάζει την απορρόφηση και αντί να αποβληθεί ή να περιοριστεί η απορρόφηση γίνεται πιο γρήγορη. Οπότε και το γάλα απαγορεύεται στις περιπτώσεις. Σε τι ποσότητες τώρα μου μιλάτε για αλατόνερο πυκνό ή οξυζενέ? Το αλατόνερο, κοιτάξτε, σε ένα μικρό κυπελάκι του καφέ, έτσι τον ελληνικό που πίνουμε, μπορούν να διαλύσουν 2 με 3 γεμάτες κουταλιές του γλυκού αλάτι και να το δώσουν έτσι στο ζωάκι τους. Και εκεί θα προκαλέσουμε εμετό, λέτε, οπότε θα μπορεί και να το σώσουμε? Πάντοτε δεν πιάνει αυτό σαν λύση, αλλά αξίζει να το δοκιμάσουμε, με προσοχή βέβαια, για να μην έχουμε καμιά περίπτωση έτσι πνευμονίας εισροφητικής, δηλαδή να πάει το νερό στους πνεύμονες. Και από εκεί και πέρα, όσο πιο γρήγορα κάνει εμετό το ζώο μετά την κατανάλωση, την κατάποση μάλλον, μετά την κατάποση του δηλητηρίου, τόσο πιο καλή είναι η πρόγνωση για τη μετέπειτα πορεία του. Δηλαδή τόσο πιο αισιόδοξοι είμαστε. Πολύ γρήγορα αντανακλαστικά, γρήγορες κινήσεις για να προλάβουμε. Και όχι πανικό, συντονισμένα, ναι. Ναι, καλά, τώρα το όχι πανικός μια κουβέντα είναι και αυτό. Όταν βλέπεις δηλαδή το ζώο σου πραγματικά να ψυχοραγεί, ναι. Αλλά θα πρέπει να είναι προετοιμασμένοι οι ιδιοκτήτες κατοικιδίων και για αυτή την περίπτωση. Εφόσον έχουμε άλλους συμπολίτες μας οι οποίοι δεν και καλά. Και να πούμε έτσι 2 σημεία εδώ πέρα, ότι όσο πιο γρήγορα προκληθεί ο εμετός μέσα στο πρώτο 2ωρο-3ωρο, τόσο πιο καλό είναι. Και δεύτερον, ότι υπάρχει έτσι μια περιραίουσα φιλολογία ότι η ατροπίνη κάνει για όλα. Η ατροπίνη πολλές φορές οι δηλητηριάσεις δεν κάνει. Είναι ένα αντίδοτο που χρησιμοποιείται για τις δηλητηριάσεις από φυτοφάρμακα όμως. Αν γίνει σε οποιοδήποτε άλλη δηλητηρίαση, επιτείνει τον κίνδυνο, δημιουργεί περισσότερο πρόβλημα. Τι άλλο να τα φαρμακώσουν όμως τώρα, με τι άλλο? Συνήθως φυτοφάρμακα. Τα δολώματα είναι συνήθως φυτοφάρμακα, ποντικοφάρμακα, μπορούν να βάλουν γυαλιά μέσα. Εντάξει, κάνουν διάφορα, τώρα ας μην πούμε έτσι τα... Δεν θέλω να τα πούμε, γιατί τώρα μου δημιουργείται άλλου είδους ζητήματα. Δηλαδή, κάποιος θα καθίσει, μου λέτε, να σπάσει γυαλιά και να τα δουλέψει τόσο ώστε να μπορέσει να τα φάει το σκυλί. Έχουμε τέτοια μυαλά. Δηλαδή, έχουμε άλλου είδους προβλήματα για να παλέψουμε την καθημερινότητά μας και έχουμε και τέτοιου είδους συμπεριφορές. Έχουμε βρει πινέζες, καρφιά, γυαλιά, διάφορα. Πρέπει να είναι πραγματικά πολύ δουλεμένα, για να μην πω κάτι άλλο, αυτά τα μυαλά. Το έχουν φιλοσοφήσει γερά. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, οπότε ετοιμότητα. Εμείς είμαστε πάντα στο ότι φεύγουμε έστω και για μια μέρα, επομένως πρέπει να προσέξουμε κυρίως τα παιδιά μας, τους εαυτούς μας, αλλά και το κατοικίδιο. Είπαμε ότι πρέπει πάντα, αν είναι και μεγάλο το ταξίδι, να γίνονται διακοπές. Έτσι, να γίνονται ανά 1-2 ώρες, δηλαδή, έτσι να σταματάμε λίγο και να ξεκουράζει το ζώο, να ξεπιάνεται και να μην είναι τόσο ανήσυχο. Δηλαδή, στα μεγάλα ταξίδια η ανησυχία προέρχεται και από αυτό. Από τον περιορισμό του χώρου έτσι, του ζώου και από το γεγονός ότι έχει κάποιες ανάγκες που δεν μας τις εκμυστηρεύεται με τον τρόπο του. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε, ναι. Μου είπατε χωρίς παράσιτα, υγιές το ζώο, έτσι. Υγιές, το τσιπάκι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα πρέπει το τσιπάκι να το φοράνε τα ζωάκια από 2 μηνών και πάνω. Κύριε πού θα ξέρει τώρα ο έλεγχος αν έχει τσιπάκι το ζώο μου? Μου βάζετε σε έξοδα τώρα. Πού θα το δείτε εσείς αν έχει τσιπάκι? Το πιάνουμε αυτό, ξέρουμε ότι είναι τσιπαρισμένο. Όχι, δεν το πιάνουμε το τσιπάκι, αλλά σκανάρεται. Και το λιμενικό έχει τέτοια μηχανήματα. Αλλά πού μου βρει τώρα εμένα ο λιμενικός με το μηχάνημα και όλες για να σκανάρει το ζώο? Κοιτάξτε, εγώ σας μιλάω τώρα για τις παραθαλάσσιες περιοχές όπου είναι η δικαιοδοσία και του λιμενικού. Και έχουμε τόσους λιμενικούς που παίρνουν το μηχάνημα και πάνε και ελέγχουν τα ζώα. Απλά αν γίνει κάποιο περιστατικό, κάποιο δάγκωμα, ενδεχομένως κάποια επίθεση, ο ιδιοκτήτης του ζώου που δεν έχει τσιπάκι και να έχει δίκιο θα το χάσει. Είναι νομικό το θέμα και είναι και πολύ σημαντικό. Αν δεν έχει τσιπάκι, παρόλα που μπορεί να έχει δίκιο, θα μπορεί, το χάσει. Ναι, υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να έχει δίκιο, αλλά θα του έρθει κάποιο πρόστιμο έτσι και... Και πρόστιμο!
Ναι, υπάρχουν πρόστιμα διοικητικά για τα τσιπάκια. Αγγίζουν γύρω στα 300 ευρώ. 300 ευρώ γιατί δεν είναι τσιπαρισμένα τα σκυλιά. Ναι, γιατί δεν είναι τσιπαρισμένο, ακριβώς. Ναι, και τώρα ίσως και αυτό δεν έπρεπε να το πούμε, αν και είναι πολύ χρήσιμο, γιατί προβλέπω πολύ αδέσποτο πάλι, επειδή ακριβώς δεν είναι τσιπαρισμένα. Ήθιστε εμείς οι Έλληνες τέτοιες εποχές ή όταν είναι η περίοδος της γέννας να αφήνουμε πολύ πληθυσμό ελεύθερο στη φύση. Ναι. Πολύ πληθυσμό όμως. Πολύ. Ή στο κοινοκομείο. Και το κοινοκομείο έχει γεμίσει, όχι, έχει γεμίσει με κουτάβια πολλά, έτσι έχει... Ναι. Νομίζω ότι η τοποθέτηση του τσιπ θα δώσει έτσι μεγάλη λύση στο πρόβλημα με τα δέσποτα. Μέχρι τώρα είδαμε ότι και παρόλο τις τηρώσεις που γίνονται έτσι και κάποιες δράσεις από κτηνιάτρους έτσι που αναλαμβάνονται, δεν έχει λυθεί το πρόβλημα. Ίσως έχει επιταθεί κιόλας περισσότερο. Ίσως το τσιπάκι να δώσει μια λύση σε αυτό το μείζον πρόβλημα. Κύριε Πετρίδη μου, θα δώσει λύση αν εγώ αφήσω το τσιπαρισμένο μου ζώο έξω αδέσποτο. Δηλαδή διπλός θάνατος, έτσι. Αν όμως αφήσω τα κουταβάκια του σκυλιού μου έξω και αν επιζήσουν επέζησαν, αν ζήσουν έζησαν. Εκεί δεν υπάρχει τσιπ για να με πιάσετε. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι και ο Έλληνας αρχίζει και σκέφτεται πάρα πολύ πονηρά και σου λέει: έλα μωρέ τώρα 7 τι να τα κάνω. Ναι. Παράτατα. Τα παράτατα, τα 7 θα γίνουν 17 σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, αλλά έτσι, τα 7 ήδη θα κυκλοφορούν. Έτσι. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Χωρίς τσιπ βέβαια. Χωρίς τσιπάκι. Και ψάξε βρες τώρα ποιος ήταν αυτός ο οποίος τα άφησε. Αλλά θα περιοριστούν οι περιπτώσεις που θα αφήσει κάποιος το σκυλί, το ενήλικο ακριβώς. Που θα κάνει επίσης την ζημιά. Κάτι άλλο που πρέπει να ξέρουμε, κύριε Πετρίδη μου? Προσοχή τώρα στις ζέστες, προσοχή στα σκυλάκια. Καλό είναι έτσι να περιποιηθεί κάποιος και το τρίχωμα του ζώου έτσι με κάποιο κούρεμα κτλ. Είναι λίγο να το απεμπλέξει από αυτή την κατάσταση, από την ζέστη. Προσοχή στον ήλιο. Τα ανοιχτόχρωμα σκυλιά δημιουργούν έτσι πολύ εύκολα θέματα με εγκάβματα, ειδικά στις άψιλες περιοχές, εκεί που δεν υπάρχουν τρίχωμα. Ναι, βεβαίως. Εύκολα παθαίνουν λία τα σκυλιά, όπως και οι άνθρωποι. Είναι δύσκολος ο καιρός αυτός, θέλει μεγάλη προσοχή. Το νεράκι πάντοτε και στη βόλτα, ειδικά στις δύσκολες ώρες, τις μεσημβρινές. Εγώ βέβαια θα συμβούλευα το μεσημέρι να μην βγαίνει κάποιος με το σκύλο. Πρέπει να βγάλουμε αναγκαστικά το ζώο να κάνει βόλτα το μεσημέρι. Έτσι. Είτε το πρωί, είτε το απόγευμα έτσι αργά με τη δροσιά. Για τα γατάκια δεν έχουμε πει κάτι, λέει μια άλλη τηλεθεάτρια. Υπάρχουν ειδικές οδηγίες στην μεταφορά? Τα γατάκια παίρνουν επίσης κάποιο φάρμακο έτσι για να είναι ήσυχα, μια φαρμακευτική αγωγή κάτω το ταξίδι. Μπαίνει και στα γατάκια τσιπάκι, να έχετε υπόψη, όπως γίνεται και το αντιληστικό εμβόλιο. Αυτό δεν είναι πολύ διαδεδομένο στον κόσμο, αλλά προσβάλλεται και η γάτα. Όλα τα θερμόνα προσβάλλονται από τη λύσα, όλα τα θερμόνα. Ναι, οπότε και η γάτα. Η γάτα είναι λίγο πιο επικίνδυνη στο να κολλήσει τη λύσα, γιατί καταλαβαίνετε ότι κυκλοφορεί πιο πολύ από το σκυλί. Άρα και εκεί ιδιαίτερη προσοχή και πάντα όλα αυτά που μας είπατε πριν ισχύουν και για την γάτα. Δηλαδή σε πολύ ωραίο ταξίδι, στάσεις, νερό. Είναι λίγο πιο ανθεκτική η γάτα στο ταξίδι, αλλά καλό είναι έτσι να υπάρχει μια στάση. Δηλαδή αν το σκυλί μπορεί μία μισή ώρα να αντέξει, η γάτα ίσως λίγο περισσότερο, γιατί είναι άλλος οργανισμός, είναι πιο ανθεκτικός, έχει τα δικά του έτσι, τις δικές του ανάγκες. Κύριε Πετρίδη μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση. Εδώ θα είμαστε μέχρι και τέλος Ιουλίου και αν χρειαστούμε και πάλι τις συμβουλές σας, θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ, κύριε Μωράητη. Να είστε καλά. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε για